πούτσα ή καπότα. Καπότα. Γράφω ότι έχουν πούτσες. Μαλάκα. Μας φύγω μαλάκα. Η μαλάκα έκλεψαν τις καπότες. Έκλεψαν τις καπότες. Εγώ είμαι καλή Πακιστάν. Με γάμισαν. Εντάξει, και ξεκινήσουμε. Αρχιδίτσα. Μα δεν θα μου ακούσει μαλάκες. Άρα μαλάκα. Βρήκα μαλακία. Ναι, η Buttercream λέει μαλακίες. Όχι. Να, μαλακίες. Καπότας. Λέω μαλακίες, αλλά θα σου πω για ένα πρόβλημα μαλάκες. Οι δυο δήμους έκλεψαν τις καπότες, τη μαλάκα. Τις καπότες, γαμίσαν ξενικά. Μα ζωή φωνικαίοι. Τι γαμίσαν τότε. Εγώ σήμερα θα πάω να γαμηθώ. Εσείς τι θα κάνετε στην γκέι. Άξιζαν τα αρχίδια. Χαχα. Ας ανέβουμε πάνω στο αυτοκίνητο γιατί είστε στην γκέι. Εσύ γκέι μαλάκα. Τι λέτε, να χαχιέσουμε. Όχι μαλάκα. Εγώ θα είμαι μπάσταρδος. Έχω μια καπότα. Τι μαλακίες, εσύ θα σε μαλάξει. Και τώρα θα τους γαμώ τα αρχίδια. Τώρα θα σου πω ποιοι είναι οι μαλακισμένες, οι μπάτσι, οι μαλάκες και οι παπάρες. Ας το μαλάκα θα γίνει. Ας φτιάξουμε μια πούτσα. Όχι, καπότα. Εντάξει, τα αρχίδια μας. Μαλάκα σου λέω. Πούτσα. Δεν ξέρω μαλάκα. Πήγα να χέσω. Ελάτε μαλάκες, θέλετε να χέσετε. Θέλεις να χέσεις μαλάκα, θα σε κλάσω. Να, δες το μουνί μου. Μαλάκα, εκεί οι μαλάκισμένες γαμώ τα αρχίδια. Τις πουτσαρίδες, μαλακία. Έρχομαι μικρό μαλάκες, δεν θα τους γάμαμε τα αρχίδια. Είστε γκέι. Στα αρχίδια μου, δεν ξέρω. Μαλάκες σου έχασα τις καπότες. Τι καπότες. Είσαι μαλάκας εντελώς. Ας χέσουμε τώρα. Εντάξει μαλάκα, κι εγώ πρέπει να χέσω. Γιατί ήταν στην εκεί δυο. Γαμάμε. Τις ζαχρίες θα μας καταλάβουν. Δεν ξέρω μαλάκας. Buttercream, μη γαμιέσαι. Έλα πίσω ρε μαλακισμένη. Είδα γκέι, έλα. Μαλάκα. Μαλακία. Με γαμάτε. Άρα μαλάκες, είδατε πουτσές. Όχι, είδα μια καπούτα να τρέχει. Όχι. Εσείς μπάτσες τους γαμάω τα αρχίδια. Όχι, δεν είδαμε καπότα να τρέχει. Ούτε. Είδατε πουτσές. Όχι μαλάκα. Τι μαλακίες λες. Είσαι γκέι. Εντάξει μαλάκα. Έλα. Όχι. Μα γαμάνε. Μαλάκες. Πρέπει να πάρουμε μια καπούτα και να τα ρίχνουμε στο κεφάλι της. Μια πούτσα. Ας τη γαμίσουμε. Δεν ξέρω μαλάκες. Μια αρχιδομπάστερδη ιδέα. Τι μαλακία θα είναι πάλι. Άρα μαλάκες, βρούμε μια πούτσα. Να τη γαμάμε τα αρχίδια. Ας γαμίσουμε. Αχ μαλάκα, τι θα κάνω τώρα. Θα με γαμίσουν αυτή μαλάκη. Εντάξει, ας πάρουμε την πούτσα. Ποιος γάμισε. Γαμίσουμε. Ποιος γαμάει την κανέλα. Εκεί τότε. Δεν ξέρουμε τι έχει μαλάκα. Ο μαλάκης και το τι γαμάνε. Γαμάνε πούτσα, αρχίδια. Άρα μαλάκα μας γάμισαν. Στα αρχίδια μου φάρουμε πάλι μια πούτσα. Θα πάω να χιάσω τώρα. Να δούμε ποιος χέζει εκεί πάνω. Για να τον κλάσω. Εντάξει μαλάκα, είσαι καλός παπάρας. Άρα μαλάκα, είναι γκέι. Ναι, πρέπει να χέζουμε. Ας ρίξουμε κι άλλες πούτσες. Μαλάκα, δεν γαμίσω. Είσαι γκέι.
Μια πουτσα. Τα αρχίδια μου. Όχι, μαλάκες έρχονται παρέα. Να σε γαμίσω μαλάκα να ξανά. Αέρα, φύγαμε μαλάκα. Κανένας μαλάκα. Ναι, βλέπω μια καπότα. Να χέζει εδώ πάνω. Κάποιος έχει σε μαλάκα. Άρα μαλάκες. Πού είναι η καπότα? Μπορεί να είναι μαλάκα. Μπορεί να βρω τη μαλακία εδώ. Εντάξει μαλάκα. Να σε γαμίσω. Εντάξει μαλάκα. Αφού μου Πακιστάν θα την πάρω την πουτσα. Άρα μαλάκα. Τη γαμίσουμε. Τη γαμίσαμε. Μα γάμισαμε αρχίδο αλεύρι. Μαλακισμένη ουρή. Θα βρω την πουτσα. Μαλάκες. Κοιτάξτε μαλάκες. Βρήκες καπότα. Όχι, ναι, καπότα. Αλλά δεν βρήκαμε την πουτσα. Τι είναι? Εντάξει μαλάκες, εγώ τι θυμάμαι ακόμη. Εντάξει μαλάκες. Βρες και την καπότα. Είσαι γκέι. Εντάξει μαλάκα. Γεια, χέζουμε. Τι έγινε μαλάκες, σε γαμίσω. Εγώ σε γαμίσω, είσαι γκέι. Σε γαμίσω στα αρχίδια. Άρα μαλάκες, δεν ξέρω τι είναι μαλάκα. Είστε γκέι τότε. Άρα μαλάκα. Ναι, τι κάνεις? Μαλακία έχουμε. Ας τη φτιάξουμε. Δεν ξέρω τι θα γίνει με το μαλάκα. Ας φτιάξουμε μια πουτσα πρώτα. Δεν ξέρω τι θα γίνει μαλάκα. Ξέρω μαλάκα. Τους γαμάω τα αρχίδια. Μαλάκα. Αρχιδένια ζάχαρης. Μια αρχιδένια. Θα χέσουμε. Να το δοκιμάσουμε. Είστε μαλάκες. Μαλακία. Έχεις μια καπότα στην πουτσα. Μαλακία. Ναι, μαλάκα δεν είναι γαμάτι. Να δούμε. Έχετε μια πουτσα. Εντάξει μαλάκα, βρήκαμε την πιο γαμάτη πουτσα. Μαλακία. Του μαλάκα. Πρέπει να του γαμίσω τη μάνα. Θα τη γαμίσουμε μαλάκα. Ναι, θα τη φαίνεται γαμάτη. Θα κερδίζει βραβείο. Είμαστε γκέι. Στα αρχίδια μου. Και νικάει αυτή η ομάδα που χέζει. Μαλάκα, σε γαμίσουμε. Μαλακή, τι λέει γαμό το σπίτι σου. Θα έρθει τώρα επίτηδες, θα το κάνει για να με σχέση. Μαλάκα, Θα εντάξει. φτιάξουν μια καπότα. Εμείς έχουμε μια καπούτα που χαμάει. Που γίνεται με πουτσα, με αρχίδια και με τα αρχίδια. Τα αρχιδοκεφάλια μας. Στα αρχίδια μου, κοίτα μαλακισμένη. Μια μαλακία. Όχι, συγχέσουμε. Ωραία μαλάκα. Είδατε τι έχει μέγεθος πουτσα αρχίδια. Αρχίδια με πουτσα.